Πόσο ακόμα? Δεν βλέπω να περνάει δυστυχώς. Γιάννη, μ' ακούς? Γιάννη, με λαμβάνεις? Ωραία μου. Δεν ξέρω αν μπορώ να περιγράψω την εμπειρία μου όπως την έζησα εγώ. Είναι λίγο δύσκολο. Πλησιάζω σε 2 λεπτά και στη βάρκα. Σιγά σιγά, όπα. Το πιο σημαντικό απ' όλα ήταν ότι πρέπει να μπούμε μέσα τη στιγμή που θα σταματήσει η παλήρια. Καλώς ήρθατε στον Παράδεισο. Και βλέπουμε τα μάντα. Είναι από τις πιο ωραίες μέρες όσο ταξιδεύουμε. Ξυπνήσαμε το πρωί γνωρίζοντας ότι θα είναι μία ακόμα βροχερή μέρα. Δεν ξέραμε όμως τι μας περίμενε. Ξαφνικά βλέπω έναν Γιάννη να αρχίζει να τρέχει έξω, να αρχίζει να δυναμώνει η βροχή, να αρχίζουν να δυναμώνουν τα κύματα, να αρχίζει η Δέσποινα να είναι ανεξέλεκτη, να πηγαίνει πέρα δόθε. Και άρχισαν τα πράγματα να γίνονται λίγο επικίνδυνα. Για λίγο ακόμα στο δρόμο. Μετά θα βγούμε εκτός off-road. Από πίσω πρέπει να πάμε. Εκεί, από πίσω. Περιπέτεια ήθελες. Πάρτινα. Ζούγκλα πλέον. Κανένας δρόμος. Ξεπατωμένος. Δεν ξέρω αν πρέπει να το κάνω αυτό που κάνω τώρα. Είδα αυτό το δέντρο και εύχομαι να βγω σε ξέφωτο. Πολύ κοντά. Εύχομαι να είναι πολύ κοντά. Πόσο ακόμα? Προσπαθήσω λίγο ακόμα, γιατί δεν βλέπω να περνάει δυστυχώς. Είναι λίγο γκρεμός εδώ πέρα. 50 μέτρα. Γιάννη, μ' ακούς? Γιάννη, με λαμβάνεις? Over. Λίγο. Είναι λίγο πιο πάνω. Λίγο πιο κάτω. Δεν ακούγεται καθόλου. Από ό,τι ψιλοκατάλαβα είναι ότι δεν το βρήκες και ότι θα πας λίγο πιο ψηλά. Μπορεί να είναι και εδώ. Δεν το βλέπω. Είναι στα μάτια μου. Είδε την μπαταρία του. Ελπισία. Άντε τώρα γυρίσω πίσω. Τώρα για να γυρίσω πίσω. Άντε βγες από εδώ μέσα.
Yes. Εδώ μέσα. Σκατά το κάνει. Σκατά. Δεν τον βρήκα. Έφτασα μέχρι εκεί. Αλλά ήταν απότομος ο γκρεμός και δεν μπορούσα να το βρω. Τώρα γυρνάω. Έχω χαθεί λίγο, αλλά πιστεύω θα τη βρω την άκρη. Ωραία. Ένα γκρεμό μην έχει μόνο. Μάλιστα. Not good. Οπα. Τα ξύλα είναι σάπια. Εδώ πρέπει να πέρασα. Μακάρι. Έλα, άλλο ένα σημάδι δώσε μου. Πόση ώρα περίπου θες για να έρθεις? Από όταν βρω το δρόμο, μισή ώρα. Απλά πρέπει να βγω στον δρόμο, είμαι τώρα μέσα στο δάσος. Λατούμπες. Ακολουθώ το ποτάμι. Σίγουρα καταλήγει στη θάλασσα. Καλό σημάδι αυτό. Ανθρώπου χέρι. Κομμένα φύλλα. Πλησιάζω στο δρόμο. Ακούει το Δέσποινα, λαμβάνει το Δέσποινα. Πού βρίσκεσαι? Μια μισή ώρα έψαχνα στον δρόμο. Ήμουν εκτός. Αλλά πώς την γλίτωσα πραγματικά, γιατί περπατούσε σε κάτι φυτά που ήταν πιο ψηλά από μένα, πολύ πυκνά, σαν καλαμιές. Και εντάξει την ανηφόρα. Ήξερα από πού να πάω, αλλά στο κατέβα ήταν και βράδυ και δεν έβλεπα μπροστά από τα καλάμια γιατί ήταν πιο ψηλά από μένα. Ήμουνα βυθισμένος μέσα και έπρεπε να κατέβω, αλλά δεν έβρισκα τον δρόμο που είχα πάει στην αρχή προφανώς, γιατί εγώ τον έφτιαξα τον δρόμο, δεν υπήρχε να πάω. Και κάποια στιγμή λέω για πρόσεχε λίγο και κάνω έτσι με τα δύο μου χέρια και ανοίγω τις καλαμιές και μπροστά μου πραγματικά στο 1 μέτρο έχει ένα γκρεμό τουλάχιστον 50 μέτρα κάτω, δηλαδή δεν ξέρω αν μπορώ να περιγράψω την εμπειρία μου όπως την έζησα εγώ, είναι λίγο δύσκολο, αλλά πραγματικά ήταν από τα πιο έντονα πράγματα που κάνει στη ζωή μου, αλήθεια σου λέω. Πλησιάζω σε 2 λεπτά είμαι στη βάρκα. Ζεις? Ζω. Αυτό κάποτε ήταν λευκό. Και ένα λουλούδι. Φύκια είναι από το ποτάμι, γιατί τώρα στο τέλος πάει το VHF για να βρω το δρόμο. Μπήκα μέσα στο ποτάμι. Πέρασες δύσκολα. Πίσω δεν ξέρω πώς είναι, σκίστηκε αυτό καθόλου. Δεν γυρνά. Και όχι, είσαι και πεντακάθαρος. Ήταν ζώρικη φάση, αλήθεια. Δεν το περίμενα. Το πίεσα πολύ. Δηλαδή, πραγματικά. Ήμουν σίγουρη. Εγώ έλεγα ότι μέχρι να το βρεις μπορεί και να μην έρθεις. Έφτασα κάποια στιγμή εκεί που έδειχνε το στίγμα, αλλά ήταν έτσι, πολύ απότομα. Και εγώ ήμουνα εδώ. Εντάξει. Μπορεί αυτό να ήταν εδώ κάτω ή ακόμα και εδώ πάνω. Εδώ κάτω πήγα λίγο στην άκρη, ήταν γκρεμός. Κοίταξα, δεν έβγαλα άκρη. Και από πάνω έκανα μια προσπάθεια να πάω. Έπρεπε να πάω γύρω-γύρω και να ανέβω. Και εκεί είναι που έφαγα την τούπα την καλή. Εκεί πιάστηκα σε ένα κλαδί και έσπασε και έπεσα 3-4 μέτρα κάτω, ελεύθερη πτώση. Τώρα. Και εκεί λέω εντάξει, άστα.
Βάσο! Έτοιμοι! Έχουμε ταξιδάκι, έχουμε 2,5-3 μέρες ταξίδι. Βιάζομαι γιατί ο καιρός κρατάει, ο αέρας αυτός που τον θέλουμε κρατάει για 2 μέρες περίπου και μετά δεν έχει αέρα. Οπότε είναι κατάλληλη ευκαιρία για να φύγουμε, να κατέβουμε νότια στις ατόλες που σου έλεγα. Ναι. Και πρέπει να φτάσουμε εκεί εγκαίρως γιατί την επόμενη εβδομάδα, σε 6 μέρες, πιάνει ένας πολύ άσχημος καιρός και πρέπει να κρυφτούμε κάπου. Γεια σου Φατουχίβα. Γεια σου Drone. Ασφάλισέ τη καλά γιατί θα φάμε ξύλο. Δεν μ' άρεσε αυτό που είπες. Ποιο? Για πολλούς καιρούς. Τι εννοείς? Τι πολλούς καιρούς, είπα θα φάμε ξύλο. Ακόμα χειρότερα, γιατί? Μέχρι το βράδυ θα έχει λίγο αέρα παραπάνω. Δηλαδή? 25 knots. Εντάξει, έτσι θα πηγαίνουμε όμως ψηλό πλαγιοδρομία, δευτερόφυλλο. Πηγαίνουμε γρήγορα και θα κουνάει λίγο. Σιγά σιγά, όπα. Πρέπει τώρα που είμαστε μόνοι μας, το μάθεις στο σκάφος να το πηγαίνεις. Χωρίς να με χρειάζεσαι εμένα, γιατί άμα γίνει καμία πατάτα, να μπορώ να αρρωστήσω, να μπορώ να χτυπήσω. Πώς πάμε? Πάμε γρήγορα. 9, 10,2, 10,5. 18 με 20 μιλάκια αέρας, πλαγιοδρομία. Τέλεια. 500 μίλια, άμα συνεχίσει έτσι, 2,5 μέρες. Αν και αύριο θα αρχίσει να πέφτει ο καιρός και την Κυριακή, δηλαδή μεθαύριο θα πέσει τελείως. Έχεις καταλάβει που είμαστε? Να είμαστε. Περνάμε αριστερά μας 2 ατόλες, οι οποίες λέγονται οι ατόλες της απογοήτευσης. Γιατί? Γιατί πέρασε από εδώ ένας καπετάνιος, ο Byron, πριν από πολλά χρόνια. Τυχαία έπεσε πάνω σε αυτά τα νησιά και προφανώς μετά από πολύ μεγάλο ταξίδι που κάνανε θέλανε κάπου να σταματήσουν. Και αυτός ο κακομοίρης έψαχνε να βρει απ' έξω να φουντάρει, έκανε γύρω-γύρω για να βρει τρόπο να περάσει. Κάποια στιγμή βγήκανε κάτι θαγενείς με τα κόντια και τους κάνανε επίθεση, οπότε είχαν και αυτό. Και μετά από τόσες μέρες που ήταν στη θάλασσα και ταξίδευαν και θέλανε κάπου να σταματήσουν προφανώς, δεν μπόρεσαν, απογοητεύτηκαν και ονόμασε αυτές τις 2 ατόλες Disappointment. Εντάξει, αυτό είναι full στους φοίνικες. Θες να δεις? Βλέπεις? Βλέπω, ναι, αυτή πρέπει να είναι η πρώτη ατόλη. Είναι 2 μαζί, κοντά η μία στην άλλη, εμείς θα πάμε στην από κάτω. Όσο πιο πολύ ψάχνω για αυτό το μέρος, τόσο πιο πολύ αγχώνομαι. Γιατί? Διαβάζω τώρα 2-3 μέρες Ναι. πόσο δύσκολο και επικίνδυνο είναι να περάσει και να μπεις μέσα στα νησιά. Κάποια στιγμή σηκωθήκανε ηφαίστεια, δημιουργηθήκαν περιμετρικά από τις κορφές των ηφαιστείων αυτά τα κοραλιογενή δαχτυλίδια. Στη συνέχεια τα ηφαίστεια ξαναβυθίστηκαν και αυτά μείναν εκεί. Ένα δαχτυλίδι από κοράλια που στη μέση υπάρχει μια λίμνη που και εκεί μέσα γεμάτο κοράλια και γι' αυτό είναι πολύ επικίνδυνα. Πρέπει να προσέχουμε. Γιατί είναι αχαρτογράφητα όλα αυτά τα νερά και γι' αυτό αποκαλείται και το επικίνδυνο αρχιπέλαγος.
η έκταση είναι τεράστια. Δηλαδή, σκέψου ότι από τη μία πλευρά στην άλλη για να πας, και αυτή είναι μικρή η ατόλη, μπορεί και 2 ώρες ταξίδι. Να η μπουκα. Τη βλέπεις? Τη βλέπω. Βλέπεις και τα κύματα. Τα βλέπω κι αυτά. Οπότε τι σημαίνει αυτό? Ότι δεν μπαίνουμε ακόμα. Ναι. Oh, no. Όταν αυτά τα κύματα σταματήσουν, τότε είναι η στιγμή που πρέπει να περάσουμε. Γιάννη! Γιάννη! Και ακούω ένα... Παραξενεύομαι, λίγο κοιτάω δεξιά-αριστερά και έτσι πως χαμηλώνω για να κρατηθώ. Βλέπω ένα τεράστιο όμως δελφίνι. Δεν έχω ξαναδεί τόσο μεγάλο δελφίνι. Δελφίνι είναι. Ναι ρε. Και βλέπω και όλα στη μουρίτσα του γιατί δεν κολυμπούσε κανονικά, είχε γυρίσει ανάποδα. Σαν να κοιταχτήκαμε και τα χάσα και τρελάθηκα. Wow. Πού είσαι εσύ? Hey, τι έγινε? Τι κάνεις? Αυτό. Γιατί είναι cool ρε. Wow. Μετά ήρθαν και οι φίλοι του και παίζανε τη Δέσποινα, κάναν διαγωνισμό ποιο θα πάει πιο γρήγορα. Νομίζω ότι είναι καλή ώρα να μπούμε μέσα. Δεν βλέπω κύματα τώρα. Hello! It's good time to go in! Τους ρωτήσαμε αν είναι η κατάλληλη στιγμή για να μπούμε. Νομίζω ότι είπαν πως είναι. Οπότε άκουσα τη συμβουλή τους, αν κατάλαβα καλά. Okay, thank you! Πάμε. Θέλω να είσαι κάπου εδώ, Ναι. στη μέση. Απ' την άλλη πλευρά όμως, για να σε βλέπω. Και να μου λες αν βλέπεις τίποτα περίεργο μπροστά και στα πλάγια. Οκ. Εντάξει. Ναι. Καλή τύχη. Το πιο σημαντικό απ' όλα ήταν ότι πρέπει να μπούμε μέσα τη στιγμή που θα σταματήσει η παλήρια. Η παλήρια κάθε 6 ώρες βγαίνει από την ατόλη και κάθε 6 ώρες μπαίνει μέσα στην ατόλη. Οπότε έχουμε ρεύμα τη μία κόντρα και την άλλη από πίσω μας. Και στις δύο περιπτώσεις είναι πολύ επικίνδυνο να μας τραβήξει το ρεύμα και να μας βγάλει στις άκρες από την είσοδο και να πέσουμε στα βράχια. Οπότε πρέπει να μπούμε συγκεκριμένη στιγμή. Αυτή η στιγμή είναι όταν σταματήσουν οι παλήριες και κρατάει για περίπου 10 με 15 λεπτά. Φαίνεται ότι δεν έχει και πολλά κύματα στην είσοδο, που σημαίνει ότι ίσως είναι κατάλληλη στιγμή. Βλέπεις καμιά ξέρα? Αυτά δεν μου αρέσουν. Μη ρηχύνεις άλλο. Βάσο! Ναι. Έλα, περάσαμε! Επειδή εδώ είναι γεμάτο με κοράλια και μπορεί η αλυσίδα να πιαστεί στα κοράλια και επίσης να τα σπάσουμε, δεν θέλουμε τίποτα από τα δύο, βάζουμε μπαλονάκια για να την κρατάμε στον αέρα λίγο. Α, οκ. Έχει πιάσει, είμαστε οκ. Πάμε να δούμε άμα έχει τίποτα εδώ στο χωριό ενδιαφέρον. Ωραίο φαίνεται. Έχουμε μείνει το στόμα ανοιχτό. Τα νερά, τα χρώματα, οι φοίνικες, η ηρεμία και όλες που έχει. Κομψή κομψά. Comme ci, comme ça. C'est la pizzeria. What's the meaning of Raroya? Raruya. So, Raruya mean it's like a rock under the water. Okay. The Kontiki try to prove that we move with a current. Okay, that's right. From where? From Peru? From Peru. From Peru? And the scratch on Raruya. Yeah. Raruya is a UFO.
Okay? So, And where was Kontiki? Somewhere there? yeah, the other side. Θα πάμε εκεί. Yeah, Θα σου πω this μια ωραία ιστορία. island, yes. 8 kilometers. 8 kilometers. Okay. What fish is good for eating? All fish. The only thing is don't eat the fish around the village Okay. because it's toxic. Toxic, eh? Enjoy your time. It was a pleasure to Hey, meet you. the world is round. Citizen of the world. Yeah. Yeah. Okay, man. Okay. We are citizen of the world. Take care. See you later. Bye! Ρε εσύ, τι όμορφο χωριό, Ηρεμία, πολύ ηρεμία. Το ξέρεις ότι αυτό έχει νερό, μαζεύουν οι σκεπές στη βροχή και πέφτει μέσα. Στη Ραρόια δεν υπάρχει τουρισμός, καθώς είναι αδύνατο να προσεγγίσει κανείς το νησί με τα συνηθισμένα μέσα. Μου κάνει τρομερή εντύπωση ότι έχει πολιτισμό εδώ, στο πουθενά. Δεν είναι φοβερό. Απίστευτο είναι. Πώς μένει εδώ ο κόσμος, δεν μπορώ να το καταλάβω. Οι 100 κάτοικοι της ατόλης ασχολούνται κυρίως με το ψάρεμα και την καλλιέργεια μαργαριταριών. Η αίσθηση του να βρίσκεσαι σε ένα τέτοιο νησί για πρώτη φορά είναι μοναδική. Όλα, για κάποιο λόγο, τα νιώθεις τελείως διαφορετικά. Γυρίσουμε σκάφος. Νομίζω φτάσαμε στο τέλος του δρόμου. Αυτό ήταν. Ρε εσύ, τι γίνεται, είναι γεμάτο καρχαρίες εδώ πέρα. Ναι, σίγουρα θα δείξουμε εμείς. Γιατί να μην βουτήξουμε, εντάξει, αυτός είναι μικρούλης. Έχουν γίνει κολαούσες στη βάρκα. Ισχύει. Λοιπόν, πάμε για relax. Φτάνει για σήμερα. Αύριο θα ξεκινήσουμε την εκπαίδευση. Ποια εκπαίδευση? Να σταματήσουμε να φοβόμαστε τους καρχαρίες. Δεν γίνεται να μπορούμε να μπούμε σε αυτή τη θάλασσα. Εντάξει, Δεν γίνεται. αν μας φάνε δεν θα σταματήσουμε. Πάει. Δεν θα μας φάνε. Εύχομαι. Για έλα λίγο έξω, να δεις την κατάσταση. Okay. Για δες εδώ κατάσταση. Πώς φαίνεται η φάση. Άντε, πάμε. Απάνω είναι. Απλά πρέπει να κάτσεις μπροστά μέχρι να φτάσουμε απέναντι ή να το μοιράσουμε. Να κάτσεις εσύ τη μισή διαδρομή και την άλλη μισή εγώ και να λέμε ένας τον άλλον. Για βράχια και τέτοια κοράλια. Ναι. Αυτά είναι τα επικίνδυνα. Πρέπει να προσέχουμε γιατί δεν τα δείχνει ο χάρτης. Ζηλεύω λίγο η αλήθεια είναι. Είναι ωραία εδώ. Είναι ωραία, ναι. Έχω ωραία θέα. Να σου πω κάτι. Δεν έχω δει ποτέ στη ζωή μου πιο όμορφο μέρος από αυτό που είμαστε τώρα. Φοίνικες παντού. Χαζεύεις εδώ. Δεν έχω λόγια, αλήθεια, έχω κομπλάρει. Λοιπόν, νομίζω ότι εδώ είναι καλό μέρος για να φουντάρουμε. Λοιπόν, ετοίμασε σιγά σιγά, θα ρίξουμε τον κλέφτη πάλι, αυτή τη σμαντορίτσα και θα σου πω κάθε πόσα μέτρα είναι να βάλεις μπαλόνι. Καλώς ήρθατε στον Παράδεισο.
Δες εδώ κατάσταση, δεν το πιστεύω. Πιάσα, είμαστε εντάξει. Γεια. Έχει πιάσει για τα καλά. Και βλέπουμε τα μάντα. Στην αρχή τρόμαξα να μπω, γιατί είχαν το στόμα ανοιχτό και ήταν τεράστιο το στόμα, ήταν τεράστια κι αυτά. Και μου λέει Γιάννης βούτα. Το σκέφτηκα για λίγο, αλλά δεν ήθελα να χάσω αυτή την ευκαιρία, γιατί πραγματικά θα το μετάνιωνα. Βουτάω μέσα. Εν τω μεταξύ παίζανε συνέχεια, ήταν γύρω μας, δίπλα μας, από κάτω μας, από πάνω μας. Ο Γιάννης πήγε, τα ακούμπησε κιόλας. Εγώ ήμουνα λίγο φοβισμένη. Το βλέπω να έρχεται από κάτω, με ανοιχτό το στόμα και λέω πάει, τώρα θα με καταπιεί. Και μετά μου έφυγε λίγο αυτός ο φόβος, λύθηκα και κολύμπησα κι εγώ μαζί τους. Τα μάντα μπορούν να φτάσουν μέχρι και τα 7 μέτρα σε πλάτος. Είναι τα πιο έξυπνα ψάρια των θαλασσών. Το όνομά τους σημαίνει κουβέρτα στα ισπανικά και το μοτίβο στην κάτω πλευρά του σώματός τους είναι μοναδικό για το καθένα. Δυστυχώς ο πληθυσμός τους έχει ελαττωθεί επικίνδυνα τα τελευταία χρόνια λόγω της κλιματικής αλλαγής και των μολυσμένων υδάτων και νιώθω ευγνωμοσύνη που μπορώ και κολυμπάω μαζί τους, μιας και μπορεί στο μέλλον να χαθούν τελείως από τον πλανήτη. Έχουν ένα στόμα καταρχήν τεράστιο. Τόσο είναι το στόμα. Τόσο. Και κοίτα που γίνανε όλα αυτά, Δίπλα στο σκάφο. Δεν χρειάστηκε καν να πάμε λίγο πιο εκεί. Είδες που είχε ένα πολύ ψηλό μαύρο πλακτόν. Ναι. Αυτό μάλλον το φέρνει εδώ το ρεύμα από τον ωκεανό. Βλέπεις είναι λίγο ανοιχτά και έρχονται εδώ και τρώνε. Έτσι λέω εγώ. Εγώ πάντως είδα έναν κολαούζο μπροστά στο στόμα του και πήγαινε, προσπαθούσε και έφευγε ο κολαούζος. Ναι, ισχύει. Το Να είδα. τον φάει. Τους χρειάζονται τους κολαούς γιατί τους καθαρίζουν από τα παράσιτα. Αυτή είναι η δουλειά τους. Αλλά το ακούμπησα και είναι πολύ τραχή το δέρμα του. Είναι σαν. Α, δεν είναι γλιτσερό. Όχι, καθόλου. Είναι σαν γυαλόχαρτο. Τι λες? Ναι, πολύ άγριο. Και πάμε λίγο πιο πέρα, μπας και πιάσουμε κάνα ψάρι και βουτάμε μέσα και βλέπουμε 3 ροφούς. Παρακαλώ μέσα μου να το πιάσουμε, γιατί είχαμε πάρα πολύ καιρό να φάμε ψάρι. Δεν πιάναμε με τίποτα με το καλάμι. Και είναι ο Γιάννης εκεί με το ψαροντούφεκο, κάνει μια έτσι. Κοιτάω, ξανακοιτάω, λέω το πιάσε, πάει. Μου κάνει. Κοιτάω απ' την άλλη και βλέπω ένα καρχάρι. Η πρώτη μου σκέψη είναι ότι έχει δει το ψάρι και ότι θέλει να φάει το ψάρι και θα έρθει τώρα σε εμάς και θα μας φάει όλους μαζί. Και να του λέω ότι Γιάννη από μέσα με το νερό, βγάλει το πάνω στη βάρκα, βάλε το πάνω στη βάρκα. Γρήγορα! Είναι από τις πιο ωραίες μέρες μας, όσο ταξιδεύουμε, δεν ξέρω. Πέρασε πάρα πολύ όμορφα και έχω γεμίσει και μέσα μου. Μας τρελάνεις τελείως εσύ, Δεχόμαστε επίθεση. Βάσο, δεχόμαστε επίθεση! Από Μάντα, έλα να δεις, έρχονται κατά πάνω μας.
κάτι. Έχεις κάνει καλή δουλειά στο ψωμί. Όσο πάει ο καιρός, θα γίνεται ακόμα καλύτερα. Καλή απόλαυση. Μάλλον ήρθε ο καιρός που περιμέναμε. Τώρα για 2-3 μέρες, όπως δείχνουν τα πράγματα, δεν ξέρω αν θα βρέχει συνέχεια, αλλά σίγουρα θα έχει αέρα. Αλλά δεν μας ενοχλεί αν είναι αυτός ο αέρας και δεν δυναμώσει. Θυμάσαι για δύσκολη νύχτα. Τι θα έχουμε? Πολύ αέρα, όλο και δυναμώνει ρε. 25-26, είδα και 30-32. Μας πάρει ο αέρας. Μας πάρει για να μας σηκώσει. Εν μεταξύ από πίσω είναι γεμάτο με τα μπάμις, αυτές τις ξέρεις που αποφεύγουμε όταν ερχόμασταν. Ναι. Άμα ξεσύρει το σκάφος. Εντάξει, έχουμε ρίξει πολύ άγκυρα τουλάχιστον, έχει πιάσει καλά τουλάχιστον. Τώρα αν δυναμώσει πάρα πολύ δεν ξέρω πώς θα αντιδράσει. Έχουμε και δεύτερη άγκυρα άμα χρειαστεί να ρίξουμε. Εντάξει, μέχρι στιγμής δεν έχει επηρεάσει τη Δέσποινα. Όχι, εντάξει, όπως είναι τώρα μια χαρά είμαστε, κρατάμε. Βλέπεις το βράδυ να δυναμώνει. Ναι, θα δυναμώσει το βράδυ κι άλλο. Κοίτα, στις Κυκλάδες αυτό είναι συνηθισμένο. 30-35, δηλαδή άμα πας στην Μύκονο ξέρεις ότι θα έχει 30-35 στο Αγκυροβόλιο, δεν τη γλιτώνεις. Απλά εδώ πέρα είναι άλλα τα μεγέθη, δηλαδή όταν ανεβαίνει ο αέρας τόσο πολύ σημαίνει ότι έρχεται κάτι πολύ κακό. Είναι άλλες οι κλίμακες. Τα κύματα είναι διαφορετικά, δηλαδή εδώ απ' έξω τώρα έχει τουλάχιστον 10 μέτρα κύμα. Δεν έχει 3-4 που θα είχε με τον ίδιο αέρα στις Κυκλάδες. Και όσο πάει ανεβαίνει το κύμα. Το καλό είναι ότι υπάρχουν και άλλα σκάφη εδώ, οπότε ξέρεις, άμα γίνει καμιά στραβή ή να βοηθήσουμε εμείς ή να μας βοηθήσουν. Δεν είμαστε τελείως μόνοι μας, είναι 2 από εδώ και 3 από εδώ. Καλό βράδυ. Έχουμε. Στο χέρι μας. Ξύπνησα το πρωί. Δεν ήταν τα πράγματα τόσο χάλια. Έβρεχε, ήταν βροχερή μέρα. Κάποιες στιγμές γινόταν λίγο πιο δυνατή βροχή, άλλες φορές σταμάταγε και είχα στο μυαλό μου ότι θα συνεχίσει τη μέρα έτσι. Με βροχή, λίγο πιο δυνατή, λίγο θα πέφτει. Ξυπνήσαμε το πρωί γνωρίζοντας ότι θα είναι μία ακόμα βροχερή μέρα. Δεν ξέραμε όμως τι μας περίμενε. Πολύ άνετη σε βλέπω. Δεν είμαι. Ξέρεις πώς λέγεται αυτό? Πώς? Τροπική καταιγίδα. Δεν έχει σταματήσει εδώ και ώρες. Το θέμα είναι ότι έχει δυναμώσει και ότι έχει γυρίσει τον αέρα και μας βγάζει στη στεριά. Αυτό είναι το θέμα. Ξαφνικά βλέπω έναν Γιάννη να αρχίζει να τρέχει έξω. Να αρχίζει να δυναμώνει η βροχή, να αρχίζουν να δυναμώνουν τα κύματα, να αρχίζει η Δέσποινα να είναι ανεξέλεκτη, να πηγαίνει πέρα δόθε. Είχαμε και το πρόβλημα με τη βάρκα, προσπαθούσαμε να τη βάλει κάπου ο Γιάννης ώστε να μην τη σηκώνει ο αέρας, γιατί ήταν τόσο δυνατός ο αέρας που σηκώνει τη βάρκα. Έβρα πίσω γιατί σηκώνε για να του πάρει. Τα Θα αφήσει όλη την άγκυρα τώρα.
40. Το δελτίο έλεγε ότι ο αέρας θα φτάσει μέχρι τα 25 μίλια ταχύτητα περίπου. Όμως ξαφνικά κάποια στιγμή ο αέρας δυνάμωσε πάρα πολύ, άλλαξε διεύθυνση και άρχισαν τα πράγματα να γίνονται λίγο επικίνδυνα. Αυτό το πράγμα δεν έχει ξαναγίνει. Είναι λες και ταξιδεύουμε κανονικά. Έχω βάλει ταχύτητα για να μην πιέζεται πάρα πολύ άκυρα, γιατί νομίζω ότι θα δείξεις. Ξαφνικά ο αέρας δυνάμωσε πάρα πολύ, γύρισε και τον είχαμε από τη θάλασσα. Οπότε είχαμε τη στεριά από πίσω μας και αν γινόταν οτιδήποτε, λίγο να ξεσύρει το σκάφος, λίγο να φύγει άκυρα, θα σκάγαμε στα βράχια. Δεν υπάρχει χειρότερο σενάριο. Έσπασε το ένα σκηνή να βάλει τη βάρκα. Κόβει και το σημείο που Εκείνη τη στιγμή ήμουνα σε εγρήγορση, οπότε δεν μπορούσε να με κυριεύσει ο φόβος, γιατί έπρεπε να έχω το μυαλό μου καθαρό ώστε να μπορώ να βοηθήσω αν γίνει κάτι, να τρέξω, να είμαι δυνατή. Κοιτάτε τι πέρασε από πάνω μας τώρα. Το βλέπεις, είμαστε Το ακριβώς κόκκινο. στο λευκό. Όλο αυτό είναι το σύστημα που μας καβάλισε. Εντάξει, φεύγει, αυτό ήταν μάλλον. Βλέπεις που αρχίζει και πρασινίζει, αυτό είναι καλό δείγμα. Ήμουν σίγουρος ότι θα χάσουμε τη βάρκα. Και εγώ έτσι πίστευα, θα κοπεί και το άλλο, το κανονικό του σκηνή. Το σκάφος ξέσυρε κάποια στιγμή, έφυγε τουλάχιστον 30 μέτρα από τη θέση του. Φαίνεται και στο όργανο. Και δεν ξέρω αν ξανά πιασε η άγκυρα, αν έχει μπλεχτεί σε καμιά πέτρα. Βέβαια άφησα και όλη την καδένα μέσα. Έχω ρίξει 80 κάτι, όσο έχουμε. Και η αλήθεια είναι ότι μετά από αυτό, πραγματικά θα ήθελα να είχα άλλα 30 μέτρα άγκυρα. Αλυσίδα τέλος πάντων. Γιατί? Τουλάχιστον. Γιατί αν είχα άλλα 30 μέτρα θα τα είχα ρίξει και αυτά. Και κοίτα που έχουμε καταλήξει τώρα. Σίγουρα. Εγώ άφησα, πες ότι εδώ ήταν το κέντρο, εδώ είχαμε φουντάρει. Και βλέπεις είναι 120 μέτρα από το κέντρο. Αλλά έχουμε μέσα στη θάλασσα 85 μέτρα αλυσίδα. Οπότε δεν γίνεται να είμαστε 120 μέτρα από εκεί που είχαμε φουντάρει. Όλο το υπόλοιπο σημαίνει ότι ξεσύραμε. Και αν συνέχιζε να μας ξεσέρνει, θα σκάγαμε στη στεριά κάτω. Οπότε είμαστε τυχεροί. Είμαστε επίσης τυχεροί που δεν χάσαμε τη βάρκα. Ακόμα. Γιατί της έβαλα μια ασφάλεια μπροστά στο χερούλι, το είδες, έσπασε το χερούλι. Της έβαλα μια ασφάλεια σε δύο κρικάκια που είχε πάνω στο μπαλόνι, σπάσαν τα κρικάκια. Και μετά έπρεπε να μπω μέσα στη βάρκα για να πιάσω κάτι σταθερά καλά που έχει για να βάλω τη δεύτερη ασφάλεια. Είμαστε καλά. Εντάξει, αυτό έχει σημασία. Δεν έγινε κάτι, δεν έγινε ατύχημα, δεν έγινε ζημιά στο σκάφος και δεν πάθαμε κάτι εμείς. Μετά από πάρα πολλή ώρα που ηρέμησαν τα πράγματα, κατάλαβα λίγο πόσο επικίνδυνο ήταν και ότι
δεν μπορείς να τα βάλεις με τα φυσικά φαινόμενα, με τον αέρα, με τη θάλασσα, με τα κύματα, με όλα αυτά. Okay, how are you guys riding out this storm? Yeah, well, this came, at least in the strength, a bit unexpected for us. But now that the wind direction changed a bit to the southeast, it's getting better. We actually turned on our engine and motored against it for Κάναμε και εμείς, a ανοίξαμε good τη hour, μηχανή. maybe 2 hours. I don't know, I lost track of the time. But yeah, we're obviously calming down and feeling happy to still be here. Yeah. What was the high wind speed that you saw? Πιο υψηλός άνεμος που είδατε? We saw 68. 68! Holy moly, we only saw 55. 55 λένε οι άλλοι. Glad you guys are here. Glad everyone's safe and sound. Hopefully this thing does peter out for us. We'll be monitoring 16 and 6-8. Ηρεμήσαν λίγο τα πράγματα. Λίγο, Πέρασε και αυτό. Αλλού. Ελά. Λες και είμαστε αλλού είναι. Σκίστηκε η σημαία μας. Φαντάσου. Αύριο θα δεις τον απολογισμό. Το μαντάρι κάνει βόλτες ακόμα. Σου βγάλω τις ζημιές μία-μία. Έχουμε, Ψηλό πράγματα, αλλά έχω. Σκέψου να γινόταν βράδυ. Θα ήταν πολύ κακό. Δεν θα βλέπαμε που είμαστε. Θα ήταν όλα διπλά. Πάλι καλά. Πάλι καλά. Καλημέρα λοιπόν. Καλημέρα. Έτοιμη για την πρωινή βουτιά σου σε ένα καινούριο κοράλι. Αμέ. Τρώμαξε με την καρχαρία. Λίγο ναι. Δεν συνηθίζεται πολύ αυτός. Όσο και αν τον βλέπουμε, όταν γύρισε το κεφάλι του και έβλεπε ότι ερχόταν μπροστά εμάς. Μ' άρεσε να μας κάνει γύρω-γύρω κάποια στιγμή. Όντως. Ναι ρε, δεν είδες που πήγε εκεί και μετά άρχισε τους κύκλους. Αυτό σημαίνει ότι αρχίζει να σε σκανάρει. Όχι για να σου κάνει επίθεση, απλά κόβει κίνηση. Α, δεν το ξέρεις όμως. Εντάξει, ήταν λίγο μικρός για να μας φάει αυτός. Α, καλά. Μια χαρά θα μου τρώγε το ποδαράκι και το χεράκι. Θυμάσου Ναι. να προσγειωθείς στην πιο ωραία παραλία που έχεις κατέβει ποτέ στη ζωή σου. Και σε ταινία δεν το έχω ξαναδεί, όχι από κοντά. Δεν περίμενα να θα το πω. Εδώ πέρα είναι καλύτερα από τις Κυκλάδες. Κοίτα εδώ μια δαγκάνα που έχει. Καλή, Αχ. Ξέρω τι να κάνεις.
φτιάχνεις πάλι. Σοφρίτο λέγεται. Κερκυρέικο νομίζω είναι. Μάλιστα. Πάλι συνταγή κλεμμένη, έχεις εκεί από το ίντερνετ, δεν ρωτάς τίποτα, Την ιστορία του Κοντίκι την ξέρεις? Έχεις την ταινία? Δεν την έχω δει, αλλά έχω ακούσει μια ιστορία. Για πες μας την. Ότι ήταν στο Τουαμόα. Πού ήταν? Τουαμόα, τι είναι αυτό? Κόσου-νησί? Τουαμόα, δεν υπάρχει το αυτό? Όχι. Τέλος πάντων, ήταν σε κάποιο νησί της Γαλλικής Πολυνησίας. Ποιος? Τι ήταν? Ο Κοντίκι. Κοντίκι είναι ο θεός του ήλιου. Λοιπόν, αυτός με τη σχεδία. Ωραία, να σου πω εγώ την ιστορία γιατί μάλλον Πες δεν την τα καλύτερα ξέρεις εσύ. πολύ καλά. Θα την πω. Λίγο μπερδεμένη εγώ. Αυτή τη σχεδία, το Κοντίκι, την έφτιαξε ένας Νορβηγός ανθρωπολόγος, γιατί είχε αναπτύξει μια θεωρία ότι ο λαός εδώ της Γαλλικής Πολυνησίας προέρχεται από τους Λατινοαμερικάνους και όχι από τους Ασιάτες, που ήταν η τότε θεωρία τέλος πάντων. Πού το βάσισε αυτό? Συχνά πήγαινε στη Γαλλική Πολυνησία και στο Φάτου Χίβα, ζούσε σε αυτό το νησί και είχε παρατηρήσει ότι οι άνεμοι είναι μόνιμα ανατολικοί. Έρχονται δηλαδή από τη Λατινική Αμερική και όχι από την Ασία. Θεώρησε λοιπόν ότι αποκλείεται να φτάσαν εδώ αυτοί οι άνθρωποι πριν από 2.500 χρόνια με ανέμους οι οποίοι να είναι πάντα κόντρα. Και με βάση αυτό το σκεπτικό ανέπτυξε τη θεωρία του ότι έχουν έρθει από το Περού. Τι έκανε λοιπόν? Έφτιαξε μια σχεδία με τα υλικά της τότε εποχής, τα υλικά που φτιάχνανε οι Περουβιανοί σχεδίες πριν από 2.500 χρόνια, και έφυγε από το Περού με άλλους 5 Νορβηγούς και ξεχύθηκαν στον Ειρηνικό. Μετά από 4.000 μίλια και 15 εβδομάδες στη θάλασσα, φτάσαν εδώ, κάπου στη Ραρόια. Ζούγκλα η φάση. Εδώ βλέπουμε σημάδια από την καταιγίδα. Σπασμένα κλαδιά στη δέντρα. Και εδώ η καταιγίδα άφησε τα σημάδια της. Όλα αυτά είναι κοχύλια. Δυσκολεύομαι λίγο να το βρω. Το μνημείο του Κοντίκι. Πολλές σημαίες από την Νορβηγία βλέπω εδώ πίσω. Εντάξει, δεν ήταν και λίγο αυτό που κάνανε. Καθόλου λίγο. In memory of the pioneers who dedicated his life to put off the outer limit of human discoveries over the limitless ocean. Το Δέσποινα λαμβάνει. Σε λαμβάνει, μόλις τώρα θα σου μιλούσα. Έτοιμο το φαγητό. Έτοιμο. Το βρήκα το μνημείο. Καταπληκτικό, μιλάμε, δεν έχω ξανά τέτοιο πράγμα. Καλύτερο και από τον Παρθενώνα. Και γυρνάω, επιστρέφω. Α, κατάλαβα. Εντάξει, περιμένω. Έπρεπε να φύγουμε γιατί έκατσα και τα βάλα κάτω. Ναι. Και το επόμενο παράθυρο για να φύγουμε από εδώ και να πάμε στην επόμενη ατόλη θα ήταν σε 5 μέρες. Έχουμε κάτσει αρκετά εδώ, νομίζω μια εβδομάδα. Όχι, είμαστε εδώ ήδη μια εβδομάδα. Κάτσουμε κι άλλες 5 μέρες. Ναι, οπότε έτυχε και ψαχνόμουν, γιατί πλέον είναι σύνθετα τα πράγματα. Τι ώρα θα βγεις από την ατόλη, τι ώρα θα μπεις στην άλλη ατόλη. Θα έχει αέρα για το ταξίδι που θα κάνεις. Ο αέρας που θα έχει θα είναι αρκετός για να σε πάει την ώρα που θα βγεις. Από την ώρα που θα βγεις
να φτάσεις την ώρα που θέλεις στην άλλη. Πόσο θα περιμένεις εδώ για να βγεις, πόσο θα περιμένεις εκεί για να μπεις. Τέλος πάντων, τα έβαλα όλα κάτω και το παράθυρό μας είναι να φύγουμε τώρα, να βγούμε από την Ατόλη το απόγευμα, να ταξιδέψουμε όλο το βράδυ και να μπούμε στην άλλη αύριο στις 6 με 7 η ώρα το πρωί. Okay. Η οποία είναι περίπου 80 μίλια μακριά. Γιάννη, Έλα. βλέπω λίγο κυματάκι. Ευθεία μας εδώ. Τι να κάνουμε, περάσουμε? Πάω λίγο πιο κοντά να σιγουρευτώ. Ναι. Έχουμε λίγο ρεύμα Αντίθετα. από πίσω. Μας βγάζει προς τα έξω. Ζόρικο το ρεύμα, Πόσο καλό Ξέρεις με ήταν. πόσα βγήκαμε? Πόσο? Με 12. Είχε πάνω από 6 κόμβους ρεύμα. Πάμε, θα ταξιδέψουμε. Ωραίο δελτίο πήραμε. Ωραίο δελτίο πήραμε, λέω. Τι έγινε με τον αέρα, δεν τα βρήκες? Τα νεύρα μου. Δεν έχουμε πετρέλαια. Δεν Να έχουμε βάλουμε αέρα. μηχανή. Δεν έχουμε αέρα. Οπότε τι κάνουμε? Περιμένουμε. Yep. Πώς ξεκινάει αυτό που λες από αύριο που δεν θα έχει καθόλου αέρα από σήμερα? Έρχεται. Και εγώ κάτι νιώθω στην πλάτη μου. We are back, baby! Πώς πήγε? Καλά. Έχω μια λίστα. Πάμε να μπούμε. Ναι, δεν βλέπω κυματάκι μέχρι στιγμής. Έπεσε το κύμα, όταν ήρθαμε είχε πολύ. Μα τώρα το έχουμε κόντρα το ρεύμα. Παίρνει την πλώρη συνέχεια. Και σαν φίκτρες, Δεν έπρεπε να μπούμε. Δεν είδες πως με έπαιρνε. Ακόμα με παίρνει. Άμα μου γυρίσει την πλώρη λίγο παραπάνω, να γυρίσει το σκάφος και θα φύγουμε έξω. Και μπορεί να μας κολλήσει στα βράχια δεξιά ή αριστερά. Γιατί είχαμε 4 μίλια ρεύμα. Τώρα έχω δώσει όλο τον γκάζι σκέψου και πάμε με 3. Λίγο. Δεν το ξανακάνω. Να περιμένω. Να είμαι σίγουρος ότι έχει σταματήσει το ρεύμα τελείως. Εν τω μεταξύ ήταν άλλο ένα σκάφος από πίσω. Εύχομαι να μην τους πήραμε στο λαιμό μας. Δεν μ' αρέσουν οι ατόλες. Πολύ επικίνδυνες είναι. Και κατέληξες. Καταιγίδες, ρεύματα, Τα ωραία μπαταρίες. είναι και επικίνδυνα, δεν το ξέρεις. The Dangerous Archipelagos. Όνομα και πράγμα. Έλα εσύ μεγάλη καπετάνια, δεν φοβάσαι από τέτοια. Τι, από ένα ρυθματάκι. Λοιπόν, έλα, πάμε για Άγκυρα, ετοιμάσου. Έτοιμη. Yep. Καλύτερη ώρα είναι τώρα. True.
Πρέπει να δώσει και λίγο γκάζι. Α, ναι. Ναι. Πω. Ψοφίμη, τελείως μιλάμε. Πάλι καλά με λες. Είμαι άνευρη. Τώρα είσαι άνευρη. Όταν θέλεις γίνεσαι διάολος. Τράβα μία δυνατή, έχουμε τσακωθεί και με έχεις πιάσει να μιλάω στο Instagram με γκόμενα. Έλα. Για δούμε τώρα με σένα θα πάρει μπρος. Με την πρώτη. Πρώτη ήταν το ξεμπούκομα από το μπούκομα που τους έκανες. Ναι, εντάξει. Περίεργο μέρος, Ναι, και εκεί παίζει μουσική και τα έχει κάτι ταμπούρια. Για πάμε να δούμε. Κοίτα πώς στολίζουν εδώ τα δέντρα τους. Παραδοσιακά. Με σημαδούρες. Είναι φατσουλάκι. Δάκρυ. Ναι, γαμώτο. Τις τελευταίες 10 μέρες του ταξιδιού βιώσαμε πολλά και διαφορετικά συναισθήματα. Από τη φρίκη και τον τρόμο μέχρι την απόλυτη ευτυχία. Νιώσαμε την ελευθερία και τον ενθουσιασμό καθώς εξερευνήσαμε τα πιο απομονωμένα νησιά του πλανήτη στη μέση του Ειρηνικού, θαυμασμό για τη φύση και την εκπληκτική της ομορφιά, εκεί που ο άνθρωπος δεν έχει αφήσει το αποτύπωμά του, σεβασμό προς τα στοιχεία της φύσης και τη δύναμη που κρύβουν, καθώς και ευγνωμοσύνη για τη δυνατότητα να ζούμε μια ζωή τόσο διαφορετική από εκείνη της πόλης. Πραγματικά ανυπομονώ να δω τι άλλο μας περιμένει. Βρίσκομαι σε μια μαγευτική ατόλη του Νότιου Ειρηνικού. Είναι η τελευταία μας στάση πριν την επιστροφή στον πολιτισμό. Αυτός ο τόπος φαίνεται να κρύβει την απλότητα και τη μαγεία της φύσης σε κάθε του γωνία. Μου λέει Γιάννης, βρήκα μαργαριτάρι. Ωραία, εσύ, κοίτα. Μου κάνεις πλάκα. Δεν το πίστευα με τίποτα θα βρούμε. Πάντως είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Πάρα πολύ χαρούμενη. Μία από τις πιο αγχωτικές διαδικασίες για μένα σε όλο το ταξίδι είναι η είσοδος, η έξοδος και η ναυσιπλοεία μέσα στις ατόλες. Το τίμημα, αν κάτι πάει στραβά και πέσουμε σε κάποια ξέρα, θα είναι πολύ μεγάλο. Ξαφνικά βλέπα δίπλα μου να με κοιτάζουν, να με προσπερνάνε. Η Black Tip είναι από τα πιο διαδεδομένα είδη καρχαριών σε αυτά τα νερά και υποτίθεται ότι δεν είναι επικίνδυνη για τον άνθρωπο. Ξεκινήσαμε πάλι τις βάρδιες. Δεν ήταν το πιο εύκολο βράδυ. Πιάσει το στομάχι μου. Δεν έχω φάει καθόλου. Έχει ένα μονοπάτι εδώ. Ωραία. Δεν έχω ιδέα που πάει. Κανόνισε να πέσεις απάνω σε κανένα δέντρο. Γιάννη, είσαι καλά.